εξηγήσει, να μας τα αναλύσει όλα αυτά, καθώς έπονται εξελίξεις τόσο στα ελληνοτουρκικά όσο και στο κυπριακό ζήτημα. Να δούμε τι θα γίνει και με τις διερευνητικές επαφές Ελλάδος-Τουρκίας. Και με αυτό, αλλά και με την άτυπη πενταμερή, έριξε τη βόμβα του Αβέροφ Νεοφίτου. Θα τα συζητήσουμε και στο πολιτικό στούντιο σε λίγο με τον Δημήτρη Δημητρίου από το Δημοκρατικό Συναγερμό, τον Κωστή Ευσταθίου από την ΕΔΕΚ και τον Γιάδη Γιάδη από το ΕΛΑΜ. Προς το παρόν, πάμε στον Γιώργο Φίλη, τον οποίο έχουμε τηλεφωνικός κοντά μας. Γεια σας, κύριε Φίλη. Καλό μεσημέρι. Καλώς μεσημέρι, ευχαριστώ για την πρόσκληση. Λοιπόν, βλέπουμε πως η Άγκυρα επιλέγει και πάλι να στήσει ένα πολεμικό κλίμα στο Αιγαίο, εν όψη βεβαίως του Ευρωπαϊκού Συμβουλίου τον Μάρτιο, αλλά και εν όψη της άτυπης πενταμερούς για το Κυπριακό. Ναι, ακριβώς. Κοιτάξτε να δείτε, είναι μέσα στα πλαίσια της ευρύτερης στρατηγικής της Τουρκίας, η οποία προσπαθεί να δημιουργήσει συνθήκες ανατολικής Μεσογείου στη μέση του Αιγαίου. Δηλαδή, όπως η Τουρκία εδώ και 1,5 χρόνο λειτουργεί ως πειρατής στα νερά της αποκλειστικής οικονομικής ζώνης της Κύπρου. Έτσι το καλοκαίρι προσπάθησε να δημιουργήσει όμοιες παρόμοιες καταστάσεις στα νερά της Ανατολικής Μεσογείου σε σχέση με την Ελλάδα. Τώρα λοιπόν μεταφέρει την κρίση και στο Αιγαίο και προσπαθεί και εκεί να, αν μου επιτραπεί έκφραση, να μαρκάρει την περιοχή την οποία θεωρεί ως δικιά της. Φυσικά κατά παράβαση του διεθνούς δικαίου, αλλά και φυσικά σε μια προσπάθεια να δημιουργήσει, να περιφοριοποιήσει τον ελληνισμό και της Κύπρου αλλά και της Μητροπολιτικής Ελλάδος. Είναι ξεκάθαρο ότι πάει και θέλει να δημιουργήσει συνεχώς κρίσεις για να εκφοβήσει κυρίως τον ελληνισμό. Η Τουρκία αυτή τη στιγμή δεν θέλει να οδηγηθεί η κατάσταση να εκτροχιαστεί, αλλά σίγουρα προσπαθεί να εκφοβήσει μέσω ενός στρατιωτικού καταναγκασμού. Φυσικά αυτό δεν είναι δυνατόν να γίνει αποδεκτό από κανέναν στην Ελλάδα. Ναι. Και ο ρόλος της Ευρωπαϊκής Ένωσης ποιος είναι, κύριε Φίλη? Μπορεί να κάνει κάτι η Ευρωπαϊκή Ένωση εν όψη και του Ευρωπαϊκού Συμβουλίου, όπου ο κύριος Μπορέλ θα καταθέσει την έκθεση του για την Τουρκία? Ακούστε, τα πράγματα είναι πολύ απλά. Για να κάνει κάτι η Ευρωπαϊκή Ένωση θα πρέπει η Ελλάδα να της δώσει τη δυνατότητα. Για να της δώσει τη δυνατότητα η Ελλάδα, μάλλον να τη στερήσει τη δυνατότητα να έχει δικαιολογίες, θα πρέπει να αποχωρήσουμε από τις διερευνητικές συζητήσεις. Δεν είναι δυνατόν, γιατί όπως καταλαβαίνετε οι φίλοι και σύμμαχοι εντός πολλών εισαγωγικών στην Ευρωπαϊκή Ένωση, χρησιμοποιώντας την Ελλάδα ότι κάνει διερευνητικές με την Τουρκία, θυμάστε την αθλειότητα της 25ης Γενάρη, δηλαδή την ώρα που καθίσαμε σε αυτό το τραπέζι, υποτίθεται των διαπραγματεύσεων με την Τουρκία, όπου προσπάθησε να μας εξευτελίσει ως έθνος, ως λαό, ως γένος και ως κράτος ο Οθωμανός Σουλτάνος, με την παρουσία του κυρίου Καλίν, αλλά και τη μεταφορά την τελευταία στιγμή σε Οθωμανικό παλάτι των διαπραγματεύσεων. Η Ελλάδα θα πρέπει αυτή τη στιγμή, μετά από αυτή την προκλητική στάση της Τουρκίας, η οποία, αγαπητοί φίλοι, θα πρέπει να είναι ξεκάθαρο, είναι ακριβώς το ίδιο με το οποίο συνέβη το Μάρτιο του 87, και το Μάρτιο του 87 βάλαν την ουρά στα σκέλια και φύγαν οι Τούρκοι με την κρίση του Σισμίκ, γιατί η Ελλάδα αντέδρασε έτσι όπως αντέδρασε. Δεν έχει αλλάξει τίποτα από το 87, ίδιες κινήσεις γίνονται. Το διεθνές δίκαιο είναι το ίδιο από το 1987. Αυτό το οποίο δεν είναι το ίδιο είναι η αντίδραση της Ελλάδος. Ναι. Αυτή τη στιγμή λοιπόν θα πρέπει η Ελλάδα, το πρώτο πράγμα που θα κάνει, να αποχωρήσει από τις διαπραγματεύσεις, διότι αυτή τη στιγμή δεν είναι διαπραγματεύσεις με δύο μέλη τα οποία έχουν καλή θέληση. Είναι διαπραγμάτευση ενός ο οποίος θεωρεί ότι είναι όλα δικά του, με κάποιον τον οποίο θεωρεί ως υπόδουλο. Άρα λοιπόν, φεύγουμε από τις διαπραγματεύσεις και θέτουμε τότε πρώτων ευθυνών τους Ευρωπαίους. Γιατί αν μου επιτρέψεις να το κλείσω, αν πάμε με διαπραγματεύσεις στη Σύνοδο Κορυφής της Ευρωπαϊκής Ένωσης, θα μας πούν τι γκρινιάζετε. Διαπραγματεύεστε. Άρα καμία κύρωση. Εμείς θα φταίμε για ό,τι θα συμβεί. Και το ερώτημα λοιπόν είναι, Ελλάδα και Κύπρος, σε σχέση με το 87 που μόλις περιγράψατε, βρίσκονται μέσα σε ένα πιο αυστηρό, πιο σκληρό και πιο συμπαγές, υποτίθεται, ευρωπαϊκό πολιτικό πλαίσιο. Γιατί τώρα δεν γίνονται αυτές οι κινήσεις τις οποίες εσείς περιγράψατε? Διότι προφανώς η τοποθέτηση αυτή τη στιγμή του ελληνικού πολιτικού συστήματος είναι κατευνασμός με κάθε κόστος. Δηλαδή, πολιτική της Αγγλίας του 1930 απέναντι στη Γερμανία του Χίτλερ. Το αποτέλεσμα το γνωρίζουμε όλοι και το αποτέλεσμα θα είναι το ίδιο και σε αυτή την περίπτωση.
Διότι εμείς που λέμε αυτά μιλάμε με επιστημονική γνώση. Όσοι μιλάνε και λένε ότι ναι, θα το δούμε κτλ., μιλάνε με ευχολόγια. Ναι. Η ψύχρεμη ανάλυση είναι να καταλαβαίνεις και δια της ιστορίας και δια πώς λειτουργούν οι διεθνείς σχέσεις και το τι θέλει η Τουρκία πραγματικά, είναι να βγάλεις τα συμπεράσματά σου και να λειτουργήσεις αναλόγως και μόνο τότε δεν θα έχεις πρόβλημα. Ναι. Όταν είσαι στα ευχολόγια και περίμενε να μας βοηθήσει ο Μόσχοβος ή να μας βοηθήσει ο Ευρωπαίος ή ο Αμερικανός ή ο εξωγήινος, θα καταλήξουμε σε θερμή κρίση με την Τουρκία. Είναι μαθηματικός βέβαιο. Είναι η χειρότερη ώρα κατά την άποψή σας να πάμε σε συνομιλίες για το Κυπριακό με την Τουρκία. Μας λένε για άτυπη πενταμερή διάσκεψη. Είναι άτυπη ή θα είναι ουσιαστικές διαπραγματεύσεις από τη στιγμή που ο Ερντογάν βάζει κάτω αλλαγή της βάσης λύσης. Μα τι συζητάμε. Η ερώτησή σας έχει την απάντηση. Τι συζητάμε. Αυτό το οποίο κάνει με την Ελλάδα με τις διερευνητικές, κάνει με την άτυπη, προσέξτε, η λέξη άτυπη πενταμερής είναι το ίδιο ακριβώς με διερευνητικές με την Ελλάδα. Mm-hmm. Δηλαδή δεν υπάρχει τίποτα επίσημο. Αλλά διαπραγματευόμαστε. Τι διαπραγματευόμαστε? Ο κύριος Ερντογάν βασίζεται σε τρεις βασικές παραμέτρους. Πρώτον, Μαβί Βατάν, δηλαδή γαλάζια πατρίδα, που σημαίνει κάνω δορυφόρο, μάλλον όχι δορυφόρο, κάνω σαντζάκι της Τουρκίας την Κύπρο και δορυφόρο την Ελλάδα. Νούμερο 2, Μισάκι Μιλή. Τι είναι αυτό ο εθνικός όρκος? Τι σημαίνει αυτός? Παίρνω ή θέλω να πάρω τη Θράκη. Νούμερο 3, αλλαγή της συνθήκης της Λοζάνης. Τι σημαίνει αυτό? Το μόνο πράγμα που υπάρχει εν ζωή στη συνθήκη της Λοζάνης είναι το λογικό, τα σύνορα. Άρα λοιπόν όταν θα βάλετε αυτά τα τρία μαζί, και δεν είναι ρητορικά, είναι πρακτικά αυτά που συμβαίνουν. Δεν είναι η ρητορική μόνο του κ. Ερντογάν, είναι το τι συμβαίνει επί του πεδίου. Μόλις θα βάλετε τη θεωρία της Μαβί Βατάν, τον εθνικό όρκο, το Μισάκι Μιλή, και την αλλαγή της συνθήκης Λοζάνης, καταλαβαίνετε τι ακριβώς θέλει να κάνει στον ελληνισμό. Αυτό λοιπόν εμείς δεν μπορούμε να το επιτρέψουμε υποχρεωμένοι ότι συζητάμε. Ξέρετε γιατί? Γιατί επειδή καμία κυβέρνηση δεν πρόκειται να δεχτεί ούτε στην Αθήνα ούτε στη Λευκοσία αυτά τα οποία θέλει η Τουρκία, με τη λήξη αυτών και την κατάρρευση των συζητήσεων θα πάμε σε κάθε τι κλιμάκωση μετά. Άρα λοιπόν δεν πρέπει να συζητάμε. Δεν είναι ο κατευνασμός η πολιτική η οποία πρέπει να χρησιμοποιήσει την Τουρκία. Η αποτροπή είναι η πολιτική που πρέπει να χρησιμοποιήσει την Τουρκία. Όχι διερευνητικές εντολές, όχι διερευνητικές συζητήσεις, όχι άτυπη πενταμερής, υπογραφή στρατιωτικής συμμαχίας με την Γαλλία, αμοιβαία στρατιωτική συνδρομής Ελλάδας, Γαλλίας, έτσι ώστε αμέσως να έρθουν γαλλικές φρεγάτες και μία μοίρα Ραφάλ στην Ανατολική Μεσόγειο την επομένη της υπογραφής και μέχρι να έρθει οποιαδήποτε διάμεση λύση, ενεργοποίηση του ενιαίου αμυντικού χώρου Ελλάδας-Κύπρου, κοινό ναυτικό πρόγραμμα επιτέλους και διάολε, ένα νησί, το τρίτο μεγαλύτερο νησί της Μεσογείου, να έχει μόνο λιμενικό. Μόνο λιμενικό. Πού έχει ακουστεί αυτό στον πλανήτη? Κοινό εξοπλιστικό ναυτικό πρόγραμμα, δεν έχει η Κύπρος λεφτά? Εκεί που η Ελλάδα έχει 4 φρεγάτες, δεν μπορεί να πει πάρε 5 και η μία θα γίνεται μόνιμα στην Ελλάδα? Εκεί που θα δώσουμε τώρα 35 περίπου μοιράς, 2.000 στους Γάλλους για να πάρουμε τα Ραφάλ, αυτά δεν μπορούν να εξυγχρονιστούν? Και μία μοίρα ή 12 αεροσκάφη, είτε με έδρα την Κύπρο, είτε με έδρα την Κρήτη, μάλιστα, να μην είναι μονίμως προς την Κύπρο? Τι συζητάμε? Μόνο υπάρχουν απλές λύσεις, πολιτικές λύσεις, όχι πολύπλοκα πράγματα και εφικτά κυρίως. Μάλιστα. Εφικτά. Λοιπόν, αυτά τα 2-3 μπορούμε να κάνουμε. Να αποχωρήσουμε από τις διαπραγματεύσεις με λόγω αυτής της ακραίας προκλητικότητος. Mm-hmm. Στην Κύπρο έχουμε το άλοθη όταν η Ευρώπη λέει ότι αυτά που λέει ο κύριος Ερντογάν δεν γίνονται. Να κάνουμε αμυντικό σύμφωνο με τη Γαλλία, διότι είναι η μόνη μεγάλη δύναμη η οποία είναι τόσο εναντίον της Τουρκίας λόγω των συμφερόντων της, όχι υπέρ του ελληνισμού. Και τρίτον, να βγει ο Έλληνας Πρωθυπουργός και η πολιτική ηγεσία της Ελλάδος και να πει οποιαδήποτε πλέον κρίση σημειακή της Τουρκίας είτε στην Κύπρο είτε στην Ελλάδα θα σημάνει πλήρη ελληνοτουρκικό πόλεμο. Και θα δείτε πώς θα πει διαφορά ο Σάκος μετά για το αν αντέχουν αυτοί που έχουν να φάνε μία φορά το μήνα τρώνε κρέας, αν μπορούν να κάνουν και πόλεμο στην Ελλάδα. Ευχαριστούμε πολύ κύριε φίλε. Να είστε καλά. Εγώ σας ευχαριστώ. Καλή συνέχεια. Πολύ έντονος ο κύριος Φίλης σε σχέση με τις τοποθετήσεις του. Βέβαια, βέβαια.
Λοιπόν, τώρα έχουμε εξελίξει στο ζήτημα Λιγνάδη. Κατέθεσε ο Πασχάλης Τσαρούχας, ο πρόεδρος του Πειθαρχικού των Ελλήνων Ηθοποιών. Έχει κάνει δηλώσεις έξω από την Ευελπίδων. Πάμε να τις δούμε.